Γεννημένη από λάβα, η Σαντορίνη αλλάζει συνέχεια μορφές κατά τη διάρκεια των αιώνων. Εκρήξεις και σεισμοί από 4 διαφορετικά ηφαίστεια της έδωσαν πληθώρα σχημάτων. «30.000 χρόνια πριν, το νησί που είχε σχηματιστεί ήταν διπλάσιο σε μέγεθος από το σημερινό. Περίπου πριν από 25.000 χρόνια και μετά από μια βίαιη έκρηξη του ηφαιστείου του Ρίβα, βυθίζεται σχεδόν το μισό νησί σχηματίζοντας την καλτέρα, η θέση της οποίας ήταν πολύ κοντά στη σημερινή. «3.700 χρόνια πριν από σήμερα, η στρογγύλη είχε πάρει το τελειωτικό της σχήμα και το ηφαίστειο ετοιμαζόταν για μία από τις μεγαλύτερες εκρήξεις του. Ο πρώτος οικισμός του ακρωτηρίου ιδρύεται το 4.500 π.Χ. και κατά τον 18ο αιώνα π.Χ. εξελίσσεται σε πόλη. Στις αρχές του 17ου αιώνα π.Χ. ισοπεδώθηκε από σεισμό και ξαναχτίζεται. Η Σαντορίνη εκείνη την περίοδο φιλοξενεί πάνω από 30.000 κατοίκους. Την άνοιξη του 1613 π.Χ. το ηφαίστειο ξαναξυπνά. Η δεύτερη μεγαλύτερη ηφαιστειακή έκρηξη που έχει γνωρίσει ποτέ η ανθρωπότητα καταστρέφει τελείως τη Σαντορίνη και τα γύρω νησιά. Κύματα ύψους 30 μέτρων σάρωσαν τις ακτές των Κυκλάδων και της Βόρειας Κρήτης. 60 κυβικά χιλιόμετρα τέφρας απελευθερώθηκαν στην ατμόσφαιρα μέσα σε 3 24 ώρα. Ο όγκος αυτός είναι περίπου ίσος με τον όγκο 64 εκατομμυρίων σπιτιών. Οι ποσότητες των ηφαιστειακών αερίων που συγκεντρώθηκαν στην ατμόσφαιρα προκάλεσαν πτώση στη μέση ετήσια θερμοκρασία του πλανήτη έως και 4 βαθμούς Κελσίου για 2 χρόνια. Η έκρηξη βύθισε το 1/4 του νησιού, σπάζοντάς το σε 3 κομμάτια, τη Σαντορίνη, τη Θηρασιά και το Ασπρονήσι. Ένα παχύ στρώμα στάχτης κάλυψε όλο το νησί, επεκτείνοντας τις ανατολικές ακτές έως και 2 χιλιόμετρα. Η καταστροφή ήταν ολοκληρωτική. Το 46 π.Χ. αναδύθηκε ξανά από τα βάθη της καλντέρας, δημιουργώντας από την αρχή τα ηφαιστειακά νησιά. Τα τελευταία 150 χρόνια η έκταση της Νέας Καμένης έχει τριπλασιαστεί. Η τελευταία εκροή λάβας σημειώθηκε το 1950. Έρευνα του Πανεπιστημίου του Κέμπριτζ το 2006 έδειξε ότι σε περίπτωση που γινόταν έκρηξη στην περιοχή της Νέας Καμένης μέσα στο 2006, αυτή θα είχε αρκετή ενέργεια για να διαρκέσει περισσότερο από 3 χρόνια και να φτιάξει ηφαιστειακό θόλο ύψους 120 μέτρων. Στο ηφαίστειο υπάρχει σήμερα ολοκληρωμένο σύστημα παρακολούθησης σεισμικής δραστηριότητας και θερμοκρασίας.